απαντήσανε. Το συγκεκριμένο θέμα το έχουμε αναφέρει στους πάντες και κανένας δεν το βγάζει. Είναι πολύ απλό γιατί δεν το βγάζουν. Δύο είναι οι κατηγορίες. Κάποιοι φοβούνται και κάποιοι για διάφορους λόγους, ας μην τους εξηγήσουμε, δεν το κάνουν. Και επειδή μιλήσατε επώνυμα για το ΕΠΑΜ, να σας πω ότι παρότι ο κ. Καζάκης γνωρίζει τα συγκεκριμένα στοιχεία, η μόνη αντίδραση που έκανε σε αυτό το θέμα, έτσι, όσον αφορά τα ποσά, ήταν ότι έγινε μια δημοσίευση μία και μόνη στο Χωνί, ακριβώς όλα αυτά τα στοιχεία που είπα εγώ σήμερα, κάνοντας copy-paste, δηλαδή αντιγράφοντας όπως τα έχουμε περάσει στο blog το δικό μας, αλλά και ατομικά του κάθε συμπολίτη που έχουμε στο κίνημα, σε 4 σελίδες, εσωτερικά στο Χωνί. Την ημέρα που έκανε αυτή τη δημοσίευση και παρουσίασε όλα αυτά τα στοιχεία, στην πρώτη σελίδα δεν ανέφερε λέξη. Όταν σε κάποιες συζητήσεις που έτυχε να γίνουν, ρωτήθηκε για το συγκεκριμένο πράγμα, παράδειγμα στην τελευταία που έγινε μέσα από το Facebook μαζί μου και του θέσαμε το συγκεκριμένο θέμα γιατί δεν το αναφέρει, παρότι το έχει δημοσιεύσει στο Χωνί, η απάντησή του, υπάρχουν γραπτά, υπάρχουν print screen όλοι οι διάλογοι, η απάντησή του ήταν ότι οι εγγυήσεις που έχουν πάρει τράπεζες είναι 136 δις και να σταματήσουμε να λέμε ψέματα στον κόσμο. Εντάξει, επειδή αυτά που είπα εγώ τα έδειξα σε ΦΕΚ, καλώ τον κύριο Καζάκη να έρθει και να μας παρουσιάσει με ποιους νόμους και ποια ΦΕΚ βγαίνουν τα 136 δις. Είμαι η Μαχρέμη Μπράγια και είμαι χρηματομεσίτης. Η εμπειρία μας εντάξει έχει τελειώσει τελείως. Λοιπόν, θα κάνουμε αγωγή όπως είπατε για τα ομόλογα, τα οποία είναι μεγάλη απάτη, έτσι, και θα ακολουθήσει μάλλον και αγωγή για τους φοροφυγάδες, για τους μεγάλους φοροφυγάδες. Εγώ θέλω να ρωτήσω το εξής τώρα. Για ανθρώπους απλούς, οι οποίοι έχουν ένα σπίτι, ωραία, και δεν έχουν καθόλου εισόδημα και καλέστηκαν τη χρονιά που πέρασε και ίσως και τώρα, να πληρώσουν πάρα πολύ φόρο με το θέμα των τεκμηρίων. Αυτοί λοιπόν οι άνθρωποι που πληρώσουν τόσα λεφτά ή μάλλον έχουν κάνει διακανονισμό να πληρώσουν και δεν μπορούν να πληρώσουν, τι θα γίνει με αυτούς? Λοιπόν, ένα αυτό. Ναι. Δεύτερον, όσον αφορά το ευρώ, το οποίο ας πούμε αν φύγουμε και πάμε στην δραχμή όπως είπατε και νωρίτερα, όσους έχουν δάνεια, εν πάση περιπτώσει, θα γίνει πώς η αναλογία με ευρώ και δραχμή που φοβούνται πολύ και θα γίνει μάλλον κούρεμα στα δάνειά τους? Και όσον αφορά και τις καταθέσεις κάποιων που επίσης φοβούνται, εκεί τι θα έχουμε? Θα έχουμε αναλογία πάλι ευρώ-δραχμή ή θα γίνει υποτίμηση, ας πούμε, και ξέρω εγώ, κάποια ευρώ που έχουν χιλιάδες θα είναι μισά ή δεν ξέρω τι αναλογία θα έχει, εν πάση περιπτώσει. Αυτά. Βασικά αυτό που με ενδιαφέρει πάρα πολύ είναι το πρόβλημα το φορολογικό, που δηλαδή ας πούμε φτάνει ο άνθρωπος να έχει το σπίτι, το είχε, δεν το αγόρασε, να πληρώνει πάρα πολύ φόρο, να μην μπορεί να το πληρώσει όμως και να υπάρχει τώρα η κυβέρνηση που εκβιάζει και φοβίζει και απειλεί ότι θα κάνει κατασχέσεις. Τι θα κάνουμε λοιπόν γι' αυτό? Μα ο σκοπός τους με τους φόρους που βάζουν και κόβοντας το εισόδημά μας είτε κατεβάζοντας τους μισθούς και τις συντάξεις, είναι σκοπός, έχουν σαν σκοπό να μην μπορούμε να πληρώσουμε και να κατασχέσουν την ακίνητη περιουσία. Δεν υπάρχει χώρα στον κόσμο που να έχει ιδιοκατοίκηση σε αυτό το βαθμό που το έχουμε εμείς οι Έλληνες. Και αυτό τους πειράζει. Εντάξει, και η επίθεση είναι συνολική αυτή τη στιγμή γιατί θέλουν να καταλάβουν τη χώρα. Γιατί δεν είναι τόσο η αξία που κρύβουν τα πετρέλαια, ο χρυσός στη Χαλκιδική, στη Ροδόπη, το ουράνιο, το όσμιο που είναι στα Ήμια ή οτιδήποτε άλλο. Μεγαλύτερη, αυτά είναι όλα, μπορούμε να πούμε, περιουσία η οποία έχει ένα τέλος. Έτσι κάποια στιγμή το πετρέλαιο θα τελειώσει. Έχουν ανακοινώσει ότι τα παγκόσμια αποθέματα πετρελαίου αρκούν για τα επόμενα 50 χρόνια. Μετά σταματάει να υπάρχει πετρέλαιο. Από τα υπάρχοντα κοιτάσματα που είναι γνωστά. Τη μεγαλύτερη περιουσία την οποία έχουμε εμείς σαν χώρα και η οποία είναι απεριόριστη και δεν πρόκειται να τελειώσει ποτέ είναι ο ήλιος,
το κλίμα το οποίο έχουμε, το οποίο δεν το έχει καμία χώρα, και ο τουρισμός δηλαδή είναι η μεγαλύτερη μας περιουσία που μπορεί απεριόριστα αιωνίως να μας δίνει εισόδημα, όσο υπάρχει ο ήλιος. Και το δεύτερο πράγμα είναι ο πολιτισμός. Όπως ξέρετε, σε όλα τα μεγάλα μουσεία του εξωτερικού, τα περισσότερα πράγματα είναι ελληνικά. Αλλά πέρα από αυτά, όταν ζητάμε να δούμε εκείνοι τι πολιτισμό έχουν, προσωπικά σας λέω, όταν είχα πάει στην Αυστρία πριν από κάποια χρόνια, τουριστικό αξιοθέατο μου δείξανε κάτι στοές που είχαν φτιάξει για να αποθηκεύουν πυρομαχικά στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Αυτό το είχαν τουριστικό αξιοθέατο. Ο λόγος λοιπόν που γίνεται αυτό που γίνεται είναι για να μας πάρουν και από τους ιδιώτες, έτσι, γιατί πιστεύουν ότι ουσιαστικά τη δημόσια περιουσία ήδη την έχουν γράψει ή πρόκειται να τη γράψουν, να πάρουν και από τους ιδιώτες την ατομική περιουσία την οποία έχει ο κάθε ένας από εμάς. Το θέμα είναι εμείς πώς θα παλέψουμε όμως αυτό, δηλαδή είναι το ότι τι θέλουμε, όπως είπα, πρέπει να τους κόψουμε τους δύο τρόπους που εισπράττουν. Ένα είναι οι τράπεζες και άλλη είναι η εφορία. Με τις τράπεζες το ανέλησα, με την εφορία είναι στα επόμενα σχέδιά μας. Εντάξει, προετοιμάζουμε το συγκεκριμένο θέμα, το τι πρόκειται να κάνουμε. Τώρα, ακριβώς μη ζητάτε να σας πω σήμερα, εγώ δεν έχω κανένα πρόβλημα να ξανάρθω όταν θα βγάλουμε το θέμα της εφορίας, πώς μπορούμε να τους μπλοκάρουμε και εκεί για να τους δημιουργήσουμε πρόβλημα. Πάντα με τον νόμιμο τρόπο. Έτσι, δεν συζητάμε κάποιον άλλο τρόπο. Συγγνώμη λίγο πάνω σε αυτό, με μια δική μου σκέψη. Όπως είναι αυτή διάφορα, λέμε και εμείς. Η Κατερίνη κάνει στάση πληρωμών. Κύριοι, δεν έχουμε να πληρώσουμε. 30.000, 40 είμαστε. Δεν πληρώνουμε, δεν έχουμε να πληρώσουμε. Τι θα γίνει δηλαδή, τι θα μας κάνουν. Αυτό δεν είπα κι εγώ. Ο κύριος προηγουμένως είπε όμως ότι αρκετοί από τους συμπολίτες έχουν άμεση εξάρτηση από τις τράπεζες. Διότι ενώ μπορούν και δουλεύουν ακόμα για διάφορους λόγους, εάν το κάνουν άμεσα αυτό θα έχουν πρόβλημα. Επί τόπου θα κλείσουν και εκείνοι. Δεν είναι απλό το θέμα. Αλλά όσοι μπορούν να το κάνουν, θα πρέπει να το κάνουν. Ή να κάτσουμε και να συζητήσουμε και να βρούμε τρόπους πώς μπορεί να γίνει αυτό ομαδικά. Γιατί εάν αυτοί σταματήσουν να εισπράττουν, εγώ σας λέω, εάν μπορούσαμε να έρθουμε στην συνεννόηση όλοι οι Έλληνες και για ένα μήνα σταματούσαμε κάθε πληρωμή, τόσο στις τράπεζες όσο και στο δημόσιο, αυτοί θα είχαν πέσει. Χωρίς να πέσει ούτε ένα δακρυγόνο, δεν μιλάω για τουφεκιά. Λοιπόν, νομίζω πως μπορεί να γίνει. Δηλαδή, οι ελεύθεροι επαγγελματίες που υπάρχουν σχέση με τις τράπεζες είναι ένας αριθμός. Okay. Η Κατερίνα έχει 70.000 μόνο η Κατερίνη. Η μισή ή το 1/3 που δεν κάνει πάυση πληρωμών, τελείωσε. 70.000 πόσοι δεν πληρώσαν πέρυσι στο χαράτσι. Μισό λεπτάκι. Καλό είναι να μην κάνουμε γενικές τοποθετήσεις τώρα και πώς πρέπει να γίνουν τα πράγματα. Για να φτάσουμε σε ένα αποτέλεσμα θα πρέπει να γίνουν συγκεκριμένες ενέργειες και δεν γίνονται εάν μιλάμε με γενικότητα. Εντάξει, μιλάμε τώρα για μια συγκεκριμένη ενέργεια που έχουμε ετοιμάσει και έχουμε δρομολογήσει και καλό είναι να μείνουμε στη συγκεκριμένη. Μην πιάσουμε τις γενικές συζητήσεις. Ο χρόνος είναι πολύ μικρός, υπάρχουν άτομα επάνω όμως, υπάρχουν άτομα και στο... Γιατί όμως όλοι έχουμε αυτό το πρόβλημα, το συζητάμε όλοι μεταξύ μας και πάντα λέμε γενικότητες ή απλώς συζητάμε. Σίγουρα πρέπει να γίνει πράξη όμως και για να γίνει πράξη δεν μπορώ εγώ να πιάσω 10 ανθρώπους. Πρέπει σίγουρα όμως... Γιατί δεν μπορείτε να πιάσετε 10 ανθρώπους? 10, 20 και λοιπόν δεν απολύσει το πρόβλημα. Όχι, εκείνοι οι 10 θα πιάσουν άλλους 10. Έτσι γίνεται η μεταβίβαση της πληροφορίας και της κάθε ενέργειας, έτσι γίνεται. Αυτή τη στιγμή που δεν έχουμε τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, εγώ πιάνω εκείνον, εκείνος πιάνει τον από πίσω, ο άλλος τον επόμενο και έτσι γίνεται. Να σας πω πολύ απλά, προσέξτε, 50 άτομα. Εντάξει, 50 άτομα. Εάν από τα 50 άτομα ξεκινήσουν και ενημερώνουν για τις επόμενες 18 ημέρες από έναν κάθε μέρα, και αυτόν που ενημερώνουν κάνει το ίδιο για τις επόμενες 18 μέρες, θα έχουν ενημερωθεί σε 18 μέρες 6,5 εκατομμύρια. Μπορείτε να το καταλάβετε το συγκεκριμένο. Μη μου λέτε λοιπόν ότι δεν γίνεται. Άλλο πράγμα είναι να μην ξέρουμε από τη μία περίπτωση πώς να κάνουμε κάτι και το δεύτερο πράγμα είναι να μην θέλουμε να κάνουμε κάτι. Εντάξει, τα πάντα γίνονται. Αν θέλουμε να βρούμε τον τρόπο για να γίνει κάθε πράγμα, με τη συζήτηση. Δεν γίνεται με τίποτα άλλο, δεν είναι θέμα επιφύτησης. Αυτά που βρήκαμε δεν τα βρήκε ένας από εμάς. Τα βρήκανε πολλοί. Ο ένας βρήκε το ένα, ο άλλος βρήκε το άλλο. Ψάχνοντας ο καθένας στον τομέα του, μπορούμε να φτάσουμε σε ένα αποτέλεσμα. Ότι πρέπει κάποιοι, καλή ώρα όπως εσείς, για το θέμα των νομολόγων κλπ. Που λέγονται για τις τράπεζες, να πάρει μια πρωτοβουλία και να γίνει. Έτσι να γίνει και με την εφορία, ας πούμε. Εγώ προσωπικά, δηλαδή κάποιος άλλος δεν νομίζω να μπορεί να κάνει κάποιος ιόδες.
Ευχαριστώ πολύ. Να ρωτήσω λίγο να το αν επιτρέψτε μου λίγο, καταρχήν, επειδή έχουμε υπερβεί μισή ώρα ήδη το χρόνο που μας έχει διατεθεί η αίθουσα. Η μισή ώρα είναι ήδη πολύ. Και επειδή υπάρχουν άτομα που είναι όρθια, να ρωτήσω λίγο, οι 5-6 που είσαστε εκεί, είσαστε για ερωτήσεις και οι 6, οι άλλοι 3 πίσω, όχι, Μιχάλη, 3. Να ρωτήσω λίγο, υπάρχει κάποιος άλλος που θα έχει να κάνει μετά ερώτηση, άρα με αυτές τις 3 και μία 4, με αυτές τις 4 ερωτήσεις θα κλείσουμε. Θα γίνω λίγο αγενής. Όχι, λιγάκι την υποτίμηση του ευρώ, λιγάκι πώς βλέπετε. Θα γίνω πολύ αγενής. Δυστυχώς δεν έχουμε χρόνο, αυτό είναι το θέμα. Είναι ωραίες οι ερωτήσεις, αλλά... Μισό λεπτάκι να απαντήσω στο συγκεκριμένο. Ένας άλλος από τους φόβους ή τον ψεύτικο τρόπο που μπορούν να μας περάσουν ένα πράγμα ήταν το λεγόμενο υποτίμηση. Δηλαδή, άμα πάμε σε δραχμή, το 1 ευρώ τότε θα κάνει 1000 δραχμές. Το έχουμε ακούσει όλοι το συγκεκριμένο, έτσι. Και εγώ σας ρωτάω, πολύ απλά, τη στιγμή λοιπόν που θα πάμε σε εθνικό νόμισμα, σε δραχμή, και μετατρέψουμε ταυτόχρονα όλα τα δάνεια σε δραχμές και πού μεταπληρώνουμε. Ποιος ξένος θα τολμήσει να κάνει υποτίμηση? Κάνοντας υποτίμηση, υποτιμάει το δικό του δάνειο που έχει να παίρνει, το ποσό που έχει να παίρνει. Το θέμα στη συγκεκριμένη περίπτωση είναι την ώρα που θα κάνουμε τη μεταβίβαση στη δραχμή, στο εθνικό νόμισμα, ακριβώς να μετατρέψουμε και όλα τα δάνεια σε δραχμές